Γεια σας, είμαι ο Αναστάσιος Τηλιανός Μπουχούτσος Άρπαντ, αθλίατρος, φυσιοθεραπευτής, βιοθεραπευτής, ψυχοτρονικός, πνευματιστής και πιστοποιημένος στη ραδιαισθησία. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη νέα εποχή που έρχεται, για το Great Reset, για τη μεγάλη επανεκκίνηση. Ακούγοντας πολλές συνωμοσιολογίες και δεινές καταστάσεις που θα έρθουν, μυστικά των ισχυρών και διάφορα άλλα. Βρίσκεστε στη μεταβατική περίοδο της αλλαγής της εποχής των 1260 ετών. Όλα αυτά ήταν αναμενόμενα, αλλά όχι γνωστά σε όλους. Το θετικό είναι σαν ανθρώπινα όντα, θα μπορέσετε σε αυτή την ενσάρκωση να κάνετε αυτή την εποχή να γραφτεί στην ιστορία όπως και οι προηγούμενες. Πριν μπούμε στο θέμα μας, να σας υπενθυμίσω να μπαίνετε στην ιστοσελίδα του Μεταφυσικού, delosdimensiongroup.com. Επαναλαμβάνω, delosdimensiongroup.com. Τι συμβαίνει? Έχετε ακούσει όρους και εκφράσεις όπως η μετατόπιση, αφύπνιση, ανάβαση, χρυσή εποχή, η εποχή του υδροχόου, θετική σκέψη, νόμος έλξεως, το μυστικό, θεωρία συνωμοσίας. Είμαστε πνευματικά όντα στα ανθρώπινα σώματα και ούτω καθεξής. Η υγεία και οι άνθρωποι έρχονται και διέρχονται μια γρήγορη προοδευτική σειρά αλλαγών και μετασχηματισμού. Ξυπνάτε με ένα νέο τρόπο να βλέπετε τον κόσμο. Αρχίζετε να καταλαβαίνετε περισσότερο για την ενέργεια και την κβαντική φυσική της φύσεως και της δημιουργίας, της υπάρξεως πολλών άλλων διαστάσεων και του πώς οι σκέψεις είναι το ενεργειακό δυναμικό που επηρεάζουν το φυσικό σώμα. Οι στατιστικές δείχνουν ότι ένα ρεκόρ αριθμό ανθρώπων πιστεύουν στο Θεό, τους αγγέλους, τα φαντάσματα και είχαν κάποια ψυχική, πνευματική ή άλλη κοσμική παραφυσική εμπειρία. Δεν είναι τυχαίο ότι όλα αυτά συμβαίνουν σε μια εποχή της ανθρώπινης εξέλιξης, όπου το πέπλο μεταξύ του υλικού κόσμου και των πνευματικών σφαιρών, άλλες διαστάσεις, αραιώνει. Υπάρχει μεγαλύτερη πίστη και ενδιαφέρον για την ύπαρξη πολλών κοσμικών πλανητών και όντων, εξωγήινοι και UFOs, και μια μεγαλύτερη γενική αποδοχή πνευματικών ενιών, εναλλακτικών τρόπων ζωής, αυτοβελτιώσεως μυαλού και σώματος και ανθρώπινης ανάπτυξης, καθώς και της παραφυσικής, αλλά και των υπερφυσικών φαινομένων. Ταυτόχρονα υπάρχει ένα φυσικό, σχεδόν έμφυτο ενδιαφέρον, αναβίωση και αναγέννηση, αν θέλετε, στην αρχαία μυστικιστική σοφία και την εσωτερική γνώση. Υπάρχει μια αυξημένη περιέργεια για το απόκρυφο, τη μαγεία, τον παγανισμό και μια πιο ελεύθερη εξερεύνηση που αναζητά την αλήθεια μέσω μιας ευρύτερης αίσθησης πνευματικότητος έξω από το κουτί των συμβατικών θρησκευτικών δομών και θεσμών, με αγάπη αλλά χωρίς ενοχές. Υπάρχουν τόσο πολλά μυστήρια του κόσμου που είτε παραμένουν κρυμμένα είτε αναπάτητα. Ωστόσο, τίποτα δεν θα μπορούσε να είναι πιο ελεύθερο από το να βρει αλήθεια κάποιος κάτω από όλα αυτά τα πέπλα. Ξέρετε, λένε ότι υπάρχει πραγματικά ένα πέπλο μεταξύ των κόσμων, αυτό που τυφλώνει και χωρίζει από την αλήθεια. Οι μυστικιστές, οι προσκυνητές και οι αναζητητές, όπως και οι πνευματιστές, εδώ και αιώνες γνώριζαν ή τουλάχιστον αισθάνονταν πολύ την πνευματική αλήθεια που για άλλους μένει τυλιγμένη και φαινομενικά πρόσιτη. Αισθάνονταν σαν να υπάρχουν πολλά ακόμη να αποκαλυφθούν. Τώρα πια ο άνθρωπος βρίσκεται στη μεγάλη εποχή που μπορεί να διαλύσει τα εμπόδια που έχει δημιουργήσει το αόρατο πέπλο. Ξυπνήστε από το παραμύθι. Μεγάλες αλλαγές πρόκειται να πραγματοποιηθούν σε ολόκληρο το σύμπαν. Δεν θα είναι μια άνετη στιγμή. Είναι σημαντικό ότι ο καθένας δεν έχει φόβο, καμία ανησυχία, γνωρίζοντας ότι αυτή η μεγάλη αναταραχή είναι απαραίτητη πριν γίνει το επόμενο βήμα, μας λέει η Άιλιν Κάντι. Αυτές οι μεταβαλλόμενες ενέργειες και βάρδιες
αλλάζουν τον κόσμο και οι άνθρωποι αλλάζουν με αυτόν. Αρχίζουν να παρατηρούν μία διαφορά. Μερικοί έχουν συνειδητοποιήσει αυτό για λίγο. Άλλοι αρχίζουν να αισθάνονται τα πράγματα και άλλοι πάλι κοιμούνται. Αλήθεια, τι είδους υποκείμενες αλήθειες ή συμβολισμοί μπορεί να υπάρχουν σε μερικούς μύθους, θρύλους και παραμύθια. Θα μπορούσε να είναι όλοι κάτω από κάποιο είδους ξόρκι, μια μαζική αμνησία, όπως όλοι οι άνθρωποι στο ατομικό βασιλειό τους. Αισθάνονται σίγουρα πολύ έτσι κατά καιρούς. Ίσως μπορεί να μην είναι ένα ξόρκι, ένα μαγικό, αν και θα μπορούσε να είναι, και να συμβαίνει κάτι όπου βρισκόμαστε σε κάποιο είδος σκοπίμως φτιαγμένης φούσκας ή μήτρας και όταν μπαίνουμε σε αυτή τη ζωή να ενσωματώνεται στη δική μας. Μπορεί να αισθάνεστε σαν να υπάρχουν στιγμές που έχετε αποσπάσματα από ξύπνημα, από αυτό που αλλιώς περιγράφεται σαν ένα ξαφνικό κόμμα. Πρέπει να σκεφτούμε όλοι ότι έχουν μαγευτεί από ένα ξόρκι. Μιλάμε για ξύπνημα, επομένως θα πρέπει να είναι ήδη κοιμισμένος κάποιος για να ξεκινήσει και να ξυπνήσει. Ώρα για αλλαγή. Η γη λέγεται ότι υπάρχει περίπου 2 δισεκατομμύρια έτη και έχουν υπάρξει αλλαγές σε πνευματικές εποχές στο παρελθόν, όπως με τη χρήση των πυραμίδων και τη μακρά χαμένη πόλη της Ατλαντίδος και της Λεμουρίας. Μεγάλο μέρος αυτής της ιερής γνώσεως έχει κρατηθεί κρυφό από το ευρύ κοινό, ώστε να συνεχίσει μια βαθιά ριζωμένη ανάγκη για τον έλεγχο, την απληστία και την εξουσία του κόσμου. Αυτή δεν είναι η πρώτη φορά που υπήρξε μια τέτοια κολοσιαία στροφή σε μαζική κλίμακα, καθώς κινούμαστε σε μεγάλους χρονικούς κύκλους. Υπήρξε μια καθολική μετατόπιση γύρω από την αλλαγή της χιλιετίας, όπως προβλέφθηκε από τους Μάγιας και άλλους αρχαίους πολιτισμούς, όπου απομακρυνόμαστε από ένα φυσικό επίπεδο δονήσεως σε ένα πιο πνευματικό, και σε αυτή τη διαδικασία οι άνθρωποι αρχίζουν να γνωρίζουν την πνευματικότητα, αντιμετωπίζοντας όλες τις μεταβολές που έρχονται συχνά σαν κύματα και γι' αυτό συχνά μπορεί να αισθάνονται σαν να αμφιταλαντεύονται. Έχουν τα ψηλά και τις κορυφές και στη συνέχεια τα χαμηλά και τις πτώσεις. Μερικές φορές αισθάνεστε σαν να πηγαίνετε ένα βήμα μπροστά και μετά 2 βήματα πίσω. Για πολλούς ανθρώπους αυτό που συμβαίνει είναι επειδή καθώς αυξάνετε τη συχνότητά σας, κυριαρχείτε κάθε εμπόδιο, μειώνεται μετά η συχνότητα και βρίσκεστε σε ζώνη όπου η αρνητική χαμηλή ενέργεια, κραδασμός, μπορεί να σας χτυπήσει μέχρι να είστε έτοιμοι για το επόμενο θετικό βήμα. Μερικές φορές αισθάνεστε σαν να έχει σηκωθεί το έδαφος από κάτω σας ή σαν να μην σταματά ποτέ όλη η εσωτερική και εξωτερική αναταραχή στη ζωή σας. Σήμερα έχουμε εκφράσεις όπως ευδοκιμούν και όχι επιβιώνουν, γιατί αυτή είναι η κατεύθυνση, ότι η γη και η ανθρωπότητα περνάνε τώρα. Όμως αυτή η διαδικασία δεν περιέχει χάος και σύγχυση. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι το παιχνίδι μεταξύ φωτός και αγνίας σαν δίπολο έχει αρχίσει εδώ και αιώνες χρόνου, όμως έρχεται κάποιο είδος κορεσμού και οι άνθρωποι μπορούν πλέον να το αισθανθούν στον αέρα και ακόμη και να αισθανθούν στο σώμα τους. Είναι η ώρα. Και ενώ μπορεί να φαίνεται μάταιο, άσκοπο, μακρινό, γελίο, φανταστικό ή εξαντλητικό να φτάσετε σε αυτό το δοχείο χρυσού πάνω από το ουράνιο τόξο, αυτό που γίνεται περισσότερο από μια νέα ή αναγεννητική πραγματικότητα είναι η επιθυμία να εξερευνήσετε αυτά τα κρυμμένα βασίλεια ή τουλάχιστον τους δικούς σας αληθινούς εαυτούς, καθώς νιώθετε θαμμένοι σε πολλά τέλματα και τοξικότητα από αυτή τη ζωή και άλλα όλα κτισμένα μέσα και γύρω σας.
Γι' αυτό συχνά αισθάνεστε ότι πρόκειται να εκραγεί σαν ηφαίστειο. Τόσα πολλά έχουν φτάσει στην επιφάνεια για να γνωριστούν, να καθαριστούν και να απελευθερωθούν. Και κάτω από όλα αυτά έρχεται μια καύση, έμφυτη και ακόρεστη αίσθηση ότι υπάρχουν περισσότερα και μια όρεξη για λύτρωση, ευτυχία, ολοκλήρωση. Ερωτήσεις για αλήθεια ώστε να κατανοηθούν περισσότερα για τα μυστηριώδη, καθολικά και κοσμικά άγνωστα. Πολλά από αυτά προέρχονται επίσης από μια ανάδευση της συνειδήσεως, ένα βαθύ γαργάλιμα της περιέργειας και ένα αίσθημα μεγάλης απελπισίας, μη ικανοποιήσεως ή δυσαρέσκειας. Από εκεί μπορεί να ξεκινήσει το πνευματικό ταξίδι. Αυτό ελπίζω άλλωστε, όσο σταδιακά επιτρέπετε, να το κάνουμε μαζί. Εύχομαι το φως να ρέει πάντα μέσα σας. Γεια σας.